Γεια σας, είμαι ο Αντώνης Χατζηπαυλής και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο SQL Server in Greek. Ελπίζω να είστε καλά, να προστατεύεστε από τον κορονοϊό και το κυριότερο να μένετε σπίτι, μήπως και καταφέρουμε και ξαναγυρίσουμε πάλι στην κανονική μας ζωή. Έχουμε κάνει ένα pause και ευελπιστούμε να ξαναγυρίσουμε σε αυτήν σύντομα. Πέρα από αυτά λοιπόν, στο συγκεκριμένο SQL Server in Greek θέλω να σας δείξω κάποια πράγματα, όπου η αφορμή για αυτά ήταν ένα mail που έλαβα από ένα φίλο του και μέλος του skillschool.gr, όπου ζητούσε πώς μπορεί να προσθέσει μια conditional λογική σε jobs τα οποία τελούμε μέσω του SQL Server Agent. Η πραγματική του ερώτηση ήταν το πώς μπορούμε να εκτελέσουμε jobs σε Always On Availability Group. Γι' αυτό όμως έχω το βίντεο το οποίο φαίνεται σαν pop-up στο βίντεο αυτό και το οποίο μπορείτε να παρακολουθήσετε. Τι ήταν αυτό που τον όθησε στο να ζητήσει το κάτι παραπάνω? Αυτό που τον όθησε να ζητήσει το κάτι παραπάνω σε σχέση με το βίντεο, γιατί το είχε δει το βίντεο, ήταν να μπορώ να έχω μια λογική τέτοια, να μπορώ να ελύσω ανάλογα με τις καταστάσεις. Επειδή αυτή τη στιγμή στο virtual μηχανάκι δεν έχω κάποιο Always On Availability Group, γενικότερα θέλω να δείξω το πώς μπορούμε να καλύψουμε ανάγκες λογικής πάνω σε jobs που τρέχουν μέσα στο SQL Server Agent. Αρχικά θα έρθω και θα μηδενίσω όλα τα logs που έχω στο jobs history και αυτό μπορείτε να το κάνετε με το συγκεκριμένο σκριπτάκι, το οποίο το συγκεκριμένο σκριπτάκι μπορείτε να έρθετε και να το βρείτε στο συγκεκριμένο άρθρο μου. Και αφού το κάνουμε αυτό, ας έρθουμε να εξηγήσουμε κάποια πράγματα. Να τονίσω εξ αρχής ότι δεν υπάρχει η τέλεια λύση. Υπάρχουν όμως αρκετές λύσεις, αρκετοί τρόποι να προσεγγίσει το συγκεκριμένο θέμα και ανάλογα ο καθένας μπορεί να επιλέξει τον τρόπο με τον οποίο νιώθει καλύτερα ή του ταιριάζει καλύτερα ή εν πάση περιπτώσει του δημιουργεί τα λιγότερα προβλήματα ή είναι πιο κοντά σε αυτό που θέλει. Φυσικά αν κάποιος έχει κάποια πρόταση για να το κάνουμε enhance αυτό, είναι καλόδεχούμενο. Μπορώ να έρθω και να ξεκινήσω από το απλό. Ας πούμε λοιπόν ότι έχουμε ένα job, στο οποίο το συγκεκριμένο job έχει ένα συγκεκριμένο step και στο συγκεκριμένο step το πιο απλό πράγμα το οποίο αρχίζουμε να κάνουμε είναι να παίρνουμε ένα backup την database μας. Το συγκεκριμένο step θα δουλεύει μια χαρά καλά, όμως θα αρχίσει και θα σκάει αν η συγκεκριμένη database γίνει παραδείγματος χάρη offline. Αυτό σημαίνει ότι όταν θα αρχίσει να σκάει η συγκεκριμένη database, στο history θα βλέπουμε ότι είναι σκασμένο το συγκεκριμένο job. Είναι κάτι το οποίο το θέλουμε και θα πρέπει να το κάνουμε investigation για να δούμε τι θέλουμε. Για ποιο λόγο έχει γίνει αυτό το πράγμα. Όμως, υπάρχουν και περιπτώσεις που δεν θέλουμε το συγκεκριμένο job να εκτελείται εφόσον ο έλεγχος που κάνουμε στη συγκεκριμένη database ισχύει. Π.χ. ας πούμε αν είναι offline. Σε αυτή λοιπόν την περίπτωση, το μόνο που χρειάζεται να κάνουμε είναι να βάλουμε έναν έλεγχο και να δούμε αν η συγκεκριμένη database είναι online. Αυτό εύκολα μπορούμε να το κάνουμε χρησιμοποιώντας το sys databases και το state field. Αν λοιπόν το state field είναι 0, ξεκίνα να πάρεις τη συγκεκριμένη database backup. Όταν λοιπόν εγώ έρθω και εκτελέσω το συγκεκριμένο job, και μάλιστα για να βεβαιώσουμε ότι η βάση μας είναι online, ας έρθουμε και να της πούμε ότι είναι online. Αν λοιπόν εγώ θα έρθω και θα κάνω έξω το συγκεκριμένο job, θα πάρθει αντίστοιχα και το backup και αντίστοιχα στο history θα δούμε ότι είναι ένα πετυχημένο job το οποίο έχει έρθει και έχει κάνει μια χαρά ωραία τη δουλειά του σύμφωνα με αυτόν τον τρόπο που το έχουμε προδιαγράψει. Αν λοιπόν έρθω εγώ και του πω ότι η συγκεκριμένη database είναι offline και πάω να τρέξω το συγκεκριμένο job, θα δούμε ότι πάλι λέω ότι είναι επιτυχημένο,
Και αν θα πάμε πάλι στο history και κάνουμε ένα refresh, θα δούμε ότι και τα δύο είναι επιτυχημένα, αλλά στην προκειμένη περίπτωση δεν έχουμε πάρει backup. Είναι κάτι το οποίο πιθανόν κάποιοι θέλουν να το βλέπουν έτσι, κάποιοι άλλοι θέλουν να βλέπουν ότι είναι σκασμένο για να δουν τι γίνεται. Όταν έχω να παίξω με Transact SQL statements, όπως είναι το συγκεκριμένο job, τα πράγματα είναι εύκολα. Γιατί βάζουμε τον έλεγχο μέσα στο step και κάνουμε τη δουλειά μας. Όταν όμως έχουμε jobs τα οποία δεν έχουν Transact SQL statements, π.χ. ας πούμε έχουμε jobs τα οποία έχουν steps όπου εκτελούν ένα SSIS πακέτο. Αν λοιπόν εγώ έρθω και φτιάξω και έχω φτιάξει ένα χάζο SSIS πακέτο που διαβάζει τη συγκεκριμένη database και βγάζει ένα αρχείο στο δίσκο, όσο λοιπόν η συγκεκριμένη database είναι online, και ας τη γυρίσουμε online, και έρθω να εκτελέσω το συγκεκριμένο step μέσα στο συγκεκριμένο job, θα δείτε ότι όλα πήγα μια χαρά καλά και αν θα δούμε στο view history είναι ένα πετυχημένο execution του job. Αν εγώ τη βάση τη γυρίσω offline και πάω να εκτελέσω το συγκεκριμένο job, θα δούμε ότι έχουμε failure. Και αν θα πάμε στο history, όντως είναι το failure. Πώς λοιπόν θα μπορούσα να πιάσω την περίπτωση που αν η βάση μου είναι offline ή το οποιοδήποτε condition το οποίο θέλω, το συγκεκριμένο job να μην σκάει, αλλά να μην εκτελείται και να μπορώ να βλέπω μέσα στο view history κάτι διαφορετικό από το failure. Για να έρθουμε λοιπόν να δούμε τι γίνεται. Αν θα έρθω και ακριβώς το ίδιο πράγμα το φτιάξω διαφορετικά, όπου έχω το main step, όπου έχω το execution του συγκεκριμένου πακέτου, αλλά έχω έρθει και έχω βάλει ένα step πριν από αυτό, όπου έρχομαι και λέω στο συγκεκριμένο step ότι αν η βάση είναι offline, έλα και κάνει raise ένα error, όπου το error να είναι αυτό. Σε αυτή λοιπόν την περίπτωση δεν κάνω τίποτα. Τι άλλο πρέπει να έρθω να κάνω? Θα πρέπει να έρθω στο advanced και να του πω στο on success πήγαινε στο επόμενο βήμα, δηλαδή το να κάνεις εκτέλεση του πακέτου. Στον failure πήγαινε σε ένα άλλο βήμα, το οποίο είναι αυτό που θα κάνω exit. Άρα λοιπόν αν θα έρθω να δω στο exit, το μόνο που έχω έρθει και έχω κάνει είναι απλά να πω ένα print OK και στο on success να του πω κάνει quit και reporting success και στο failure κάνει quit και κάνει report το failure. Στο προηγούμενο βήμα στο main, επειδή δεν θέλω να έρθει και να εκτελεστεί το τρίτο βήμα, στο advance έχω έρθει και του έχω πει να κάνει στο success quit και report το success και στο failure να έρθω να του κάνω report το job failure, που σημαίνει ότι αν η βάση μου δεν είναι offline και κάτι πάει στραβά, να πάρω το μήνυμα το οποίο θέλω, το ότι έγινε failure το συγκεκριμένο job. Αυτό εδώ, αν θα έρθω και αν έχω τη βάση μου online και πάω να το κάνω execute, μια χαρά θα δουλέψει. Αν θα πάμε στο history θα δούμε ότι είναι ένα πετυχημένο job, στο οποίο μου λέει ότι έχει εκτελέσει το check και το main, και επειδή του έχουμε πει στο main ότι όταν τελειώνει να κάνει exit, δεν εκτελείται το τρίτο που είναι το exit step. Αν όμως γυρίσω τη βάση σε offline
και έρθω να εκτελέσω το συγκεκριμένο job, θα μας πει ότι είναι πάλι success, και αν θα πάμε στο view history, δηλαδή ότι μου βγάζει ένα warning, όπου εδώ μου λέει ότι έχει εκτελέσει το πρώτο, το check, όπου όμως επειδή μέσα στο check έχω έρθει και έχω βάλει raise error, το βγάζει σαν failed, και με βάση τη λογική την οποία έχω ορίσει ήταν να πάει να εκτελέσει το exit, όπου το exit λέει ότι είναι επιτυχημένο. Αν λοιπόν θέλετε να βλέπετε warnings αντί για errors, ένας τρόπος για να το υλοποιήσετε είναι αυτός εδώ. Ο αγαπητός συνάδελφος έλεγε ότι δεν θέλω να βλέπω ούτε warnings. Θέλω να βλέπω πάντα success για το δικό του το σενάριο. Αν αυτό θέλουμε να το κάνουμε κάπως διαφορετικά, μπορούμε να έρθουμε και να κάνουμε τα εξής. Έχω πάλι την ίδια ακριβώς λογική, όπου εδώ στην ουσία έχω το check και το main task. Προσέξτε ότι στο advance έχω έρθει και του έχω πει on success go to next step και on failure κάνε quit και report, και στο main, πότε θα εκτελεστεί, έλα κάνε quit το job και reporting success, ενώ στο failure έλα και κάνε quit το job και reporting success και reporting failure. Αν έρθω λοιπόν εγώ εδώ και εδώ τι έχω κάνει, θα δείτε ότι αντί να χρησιμοποιήσω το error, πάλι διαβάζω το state της database μου, και αν είναι offline, τότε έρχομαι και λέω να σταματήσω το συγκεκριμένο job. Πιθανότατα να σας προβληματίζει το τι έχω γράψει εδώ, αλλά αυτά είναι από τα tokens τα οποία έχουμε τη δυνατότητα να χρησιμοποιήσουμε μέσα σε ένα job στο SQL Server. Μπορείτε να ψάξετε στα books online του SQL Server και να δείτε τα tokens για το SQL Server Agent Jobs, και απλά έρχομαι και του λέω έλα να σταματήσεις τη συγκεκριμένη διαδικασία, που σημαίνει ότι αν η βάση δεν είναι online, τότε η συγκεκριμένη διαδικασία θα σταματήσει. Στο main task το μόνο που κάνω είναι να εκτελέσω ένα SSIS πακέτο, το ίδιο SSIS πακέτο. Okay. Αν λοιπόν εγώ έρθω τη βάση μου και τη γυρίσω πάλι online και έρθω να εκτελέσω το συγκεκριμένο job, μια χαρά θα εκτελεστεί. Αν θα πάμε στο history θα δούμε ότι είναι επιτυχημένο job. Αν θα έρθω και θα γυρίζω τη βάση σε offline και κάνω τη συγκεκριμένη εκτέλεση του job, και έρθω στο history, ενώ μεν είπε ότι εκτελέστηκε σωστά, βλέπετε ότι επειδή η βάση είναι offline, βλέπετε ότι το συγκεκριμένο job είναι stopped. Δεν είναι error, δεν είναι warning, αλλά το job είναι stop. Αν κάποιοι θέλουν να βλέπουν αυτό σε σχέση με το error, μπορούν να το χρησιμοποιήσουν. Εξαρτάται πάντα από το τι εργαλεία monitoring χρησιμοποιείτε. Αν τώρα δεν θέλετε ούτε αυτό, τότε μπορούμε να γυρίσουμε σε μια διαφορετική λογική. Αν εγώ έρθω και φτιάξω το ίδιο ακριβώς πράγμα, πάλι με τη λογική των τριών βημάτων, όπου έχω το check, έχω το main και το exit, αγνοήστε τον success εδώ πέρα και το failure, αν και το failure σε όλα είναι quit και report, και πάμε να δούμε τι έχουμε κάνει. Αρχικά ας πάμε στο exit, το οποίο στο exit έχει απλά OK, ένα print OK. Αν θα πάμε στο main task, έχει απλά
την εκτέλεση του πακέτου. Και αν θα πάμε στο check, θα δούμε ότι εδώ μπορούμε να πάμε με ένα διαφορετικό τρόπο. Ο διαφορετικός τρόπος είναι ότι πάλι ερχόμαστε και διαβάζουμε το state της database, πάλι παίρνουμε με τα tokens το job ID και αν η βάση είναι offline ή online, ερχόμαστε και κάνουμε update το πρώτο step, δηλαδή το check, στο που θα πάει αν είναι success ή failed ο έλεγχος που έχουμε κάνει. Έτσι λοιπόν εγώ λέω αν στη συγκεκριμένη βάση ο έλεγχος είναι ότι η βάση μου είναι offline, τότε έλα και κάνω update το step 1, όπου στον success του θα πάω στο step 3. Αν η βάση είναι online, τότε έλα και κάνω update το step 1 στο on success του, δηλαδή στο go to next step, γιατί αυτό σημαίνει το 4. Μπορείτε να κοιτάξετε στο documentation της SP update job step ότι θα πάει στο 2. Άρα λοιπόν του λέω ότι αν είναι offline η βάση θα πάει στο exit, ενώ αν η βάση είναι online θα πάει στο 2 task. Ok, αυτό εδώ είναι remark, δεν χρειάζεται να ασχοληθείτε μαζί του. Σε αυτή λοιπόν την περίπτωση έχω μια διαφορετική συμπεριφορά και πρέπει να καταλάβουμε ακριβώς τι γίνεται. Μου βγάζει και ένα warning, θα το κάνετε ignore το συγκεκριμένο warning. Αν λοιπόν τη βάση τη γυρίσω online και έρθω να εκτελέσω το job, εκτελείται κανονικά το πακέτο, γίνεται το export του αρχείου και είμαστε όλοι ευχαριστημένοι. Αν θα έρθω στο history, θα δείτε ότι είναι ένα πετυχημένο job. Αν τη βάση τη γυρίσω offline και έρθω να τρέξω το συγκεκριμένο job, θα έχουμε failure. Γιατί θα έχουμε failure? Θα έχουμε failure γιατί ναι μεν έχουμε έρθει στο check και έχουμε πει τι ακριβώς θέλουμε να κάνουμε, αλλά αυτό ισχύει όχι για την εκτέλεση την οποία κάνουμε, αλλά για την εκτέλεση που θα ακολουθήσει μετά. Με την SP Update Job Step δεν μπορώ να πειράξω την τρέχουσα εκτέλεση, αλλά μπορώ να πειράξω την επόμενη εκτέλεση. Άρα λοιπόν σε αυτή την περίπτωση, όταν υπάρχει μια τέτοια αλλαγή, θα έχω ένα failure. Μπορεί να μην έχω συνεχόμενα failure, αλλά θα έχω ένα failure. Τώρα εδώ, σε αυτή την περίπτωση, αν θα πάω να εκτελέσω ξανά το job μου, θα δείτε ότι αμέσως μου λέει ότι είναι success, και αν θα πάω στο view history θα δείτε ότι σε αυτό που έγινε failure προσπάθησε να εκτελέσει το 1 και το 2, δηλαδή το check που έτσι καλώς εκτελείται και το main που είναι το πακέτο, ενώ εδώ έχει έρθει εκτελέσει το 1 και το 3. Το ίδιο θα γίνει και στην περίπτωση που ξαναγυρίζω τη βάση μου online, όπου εδώ αν θα πάω να κάνω execute δεν θα έχω failure την πρώτη φορά, γιατί στην ουσία εκτελώ το πρώτο βήμα και το τρίτο που δεν έχουν κάτι που κάνουν failure, αλλά στην ουσία δεν έχει εκτελεστεί το export του αρχείου. Αν θα έρθω στο view history θα δείτε ότι πάλι έχω πετυχημένο task που έχει εκτελέσει το 1 και το 3. Αν τώρα το ξανά εκτελέσω, θα δείτε ότι θα εκτελέσει το check, τον έλεγχο που έχουμε κάνει, το step του check, και φυσικά το export του αρχείου. Απλά στην προκειμένη περίπτωση, για να το πούμε απλά, είναι ότι θα πρέπει το job να εκτελεστεί την επόμενη φορά για να πάρει τη σωστή οδηγία.
Αν τώρα σε κάθε περίπτωση κάτι από όλα αυτά δεν σας βολεύει, πιθανότατα να χρειαστεί να φτιάξετε ένα άλλο job που να κάνει τον έλεγχο και αυτό το job, αυτός ο έλεγχος που θα βάλει στο job να έρθει και να καλεί τα jobs τα οποία εσείς θέλετε, όπως έχω περιγράψει στο βίντεο που σας έχω πει να δείτε προηγούμενα για τα Always On Availability Group. Αυτά είναι τα σενάρια με τα οποία μπορώ να έχω λογικές condition στα jobs στο SQL Server Agent. Κάποιους θα τους βολέψουν. Κάποια πιθανόν σε κάποιους να μην τους βολέψουν. Σε κάθε περίπτωση αυτές είναι οι πιθανότητες, οι δυνατότητες οι οποίες έχω για να μπορέσω να ικανοποιήσω τη συγκεκριμένη ανάγκη. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο SQL Server in Greek, να είστε καλά και παιδιά, μένουμε σπίτι. Να είστε όλοι καλά.